Σας καλωσορίζω στη σημερινή συνάντηση, καταρχάς, και θα περάσω το λόγο κατευθείαν στον εκπρόσωπο της Τρένοσε, για να σας κάνει μία ενημέρωση για το πρόγραμμα και για αυτά που θα ακολουθήσουν. Ευχαριστώ κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Ευχαριστώ όλους τους παρισταμένους που βρίσκονται σήμερα σε αυτή τη συνέντευξη τύπου. Το πρόγραμμα το συγκεκριμένο, το ACROSSI, έχει να κάνει κατά κύριο λόγο με τη διευκόλυνση της προσβασιμότητας στις διάφορες στρατηγικής σημασίας περιοχές. Μια από αυτές είναι και η Ήπειρος. Προσπαθούμε να διευκολύνουμε τη ροή κυρίως των εμπορευμάτων αλλά και των επιβατών στα σημεία όπως είναι τα λιμάνια, τα εμπορευματικά κέντρα, τα δίκτυα μεταφορών, οδικά, σιδηροδρομικά. Μέσα από αυτό το έργο προσπαθούμε να προωθήσουμε τις συνδυασμένες μεταφορές και κατά το δυνατόν να ελαχιστοποιήσουμε τα εμπόδια που δυσχεραίνουν τη διακίνηση επιβατών και εμπορευμάτων. Ο στόχος είναι όχι μόνο να βελτιώσουμε και να βελτιστοποιήσουμε την υφιστάμενη κατάσταση, αλλά με βάση τα στοιχεία που μαζεύουμε από τις διάφορες έρευνες και τις διάφορες μελέτες, να βοηθήσουμε την πολιτεία αλλά και τους ιδιώτες επενδυτές στο να προγραμματίσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις μελλοντικές επενδύσεις. Επομένως, τα λίγα χρήματα που λόγω της κρίσης είναι διαθέσιμα στην Ευρώπη αλλά και στη χώρα μας, να μπορέσουν να διοχετευτούν σωστά, ώστε οι υποδομές που θα γίνουν να πιάσουν τόπο, να διευκολυνθεί η διακίνηση εμπορευμάτων και επιβατών, με συνέπεια να δημιουργηθούν περισσότερες θέσεις εργασίας και να μπορέσουμε να πετύχουμε την βιώσιμη ανάπτυξη. Αυτή είναι η γενική στόχη του έργου. Έχουμε κοντά μας και τον Ιταλό επικεφαλής Εταίρο, που θα του δώσουμε σε λίγο το λόγο να πει την άποψή του για το έργο. Και από εκεί και πέρα, αν θέλετε, να κάνουμε έτσι μια σύντομη συζήτηση με τους φορείς εδώ για αυτά τα ζητήματα. Της προσβασιμότητας σε κέρυες υποδομές και επιβατών και εμπορευμάτων. Σας ευχαριστώ. Good morning to everyone. Thank you. As the region for organizing our meeting. Thank you for an extraordinary and exceptional organization and hospitality of the people of Igoumenitsa and of the region. My name is Alberto Cozzi. I represent Central European Initiative, which is the lead partner of this project. Central European Initiative is an international organization which was born 25 years ago, whose main aim was to help the new Central European countries, Central and Eastern European countries, towards the accession to the European Union. It's an international organization gathering 18 countries from Italy to Austria, Hungary, all the Western Balkan states, to Moldova, Ukraine and Belarus. Our main aim is European integration through regional cooperation. And this is really what this project, ACROSSI, and all the other projects that we are members in, is really about. Is cooperating between different regions, different institutions, and different people who have common problems, like in this part of Europe, in Southeastern Europe, and try to find a way to solve these problems at a European level, at a common level. ACROSSI project is quite ambitious, and it dates back to another project which is called CETAC. It ended in 2012, and this is a continuation of the CETAC project. The main problems that we want to address are the problems concerning transport in Southeastern Europe and in Western Balkans. Of course, this is originated after the fall of the Republic of Yugoslavia. And after that, after the disgregation of the state, many new member states were born from scratch. And cross borders were born where they were not meant to be initially. So streets and ports and railway connections were from one day to the other
transformed into cross-border points. Of course, crossing this part of Europe from Greece, let's say, to Italy, in this direction and vice versa, of course, became much more complicated than before, when you only had to cross one country. And despite all the efforts and the accomplishments which were made in the last few years, there are still many things to be done in order to overcome these problems. For some countries, this has meant already the integration into the European Union, which is the case for Croatia last year. For other countries of the Western Balkans, this is still sometimes far ahead. In the meantime, what we want to achieve is to improve and reduce the travel times of transport, both of passengers and of freight, from one side of the Western Balkans to the other. How are we going to do this? By concentrating and focusing on two main points: infrastructure and administrative regulatory measures. In the past, we, at also European level, we used to focus our attention on big infrastructural programs and projects, very ambitious and very expensive ones. Because, of course, of the financial crisis, now the focus is more on small-scale investments, but these small-scale investments can have a very, very big leverage on the overall intention of smoothing and accelerating transport in the region and on administrative matters. Let's think, for instance, one of the main outputs of the project is the study on the customs procedure at cross-border points. Of course, the countries of the former Republic of Yugoslavia developed their own customs procedures. In Europe, we have only one customs code. And of course, for freight and for passengers, it becomes very complicated and very expensive to travel in these states. And of course, these administrative and regulatory bottlenecks hamper the economic development of the regions of the Western Balkans. And of course, also hampers the development of the economic development of Greece on the other side and on Central Europe on the other side. So these are the main outcomes that we will present at the European Parliament in Brussels this autumn, and later on at the final conference, which will be the final event in Vienna in November or December this year. If you have any questions, just please feel free to ask. Ουσιαστικά έχουμε τον χώρο της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, ο οποίος είναι ένας κατακαιρματισμένος χώρος και με τις διάφορες κατατμήσεις των κρατών που είχαμε τα τελευταία χρόνια έχουμε περισσότερα σύνορα από ό,τι ήταν αρχικά, έτσι προφανώς, και υπάρχουν διάφορες δυσκολίες στη μετάβαση των εμπορευμάτων και των επιβατών σε όλο αυτό το χώρο της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, είτε από τη Μεσόγειο προς την Κεντρική Ευρώπη, είτε αντιστρόφως. Ως εκ τούτου, επειδή αυτές οι χώρες είναι και σε διάφορα καθεστώτα, δηλαδή για παράδειγμα η Κροατία μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάποιες άλλες είναι συνδεδεμένες χώρες, κάποιες επίσης είναι στην αναμονή, έχουμε διαφορετικές διαδικασίες που ισχύουν, διαφορετική νομοθεσία και στον έλεγχο των εμπορευμάτων, των επιβατών, στη μεταφορά τους. Και επίσης είναι σημαντικό ότι ακριβώς αυτή η πολυδιάσπαση δεν επιτρέπει να υπάρξουν συνέργειες ανάμεσα στις εθνικές πολιτικές μεταφορών αυτών των κρατών. Δηλαδή, κάπως η Βουλγαρία, η Ρουμανία, η Ελλάδα προσπαθούν με τις διάφορες επενδύσεις να βελτιστοποιήσουν το δίκτυο μεταφορών στην επικράτειά τους. Αντιστοίχως κάνει η Βουλγαρία, τα Σκόπια και ούτω καθεξής. Εάν όμως είχαμε μια καλύτερη συνεργασία μεταξύ μας και έναν κατά το δυνατόν κοινό σχεδιασμό, θα μπορούσαν με λιγότερες επενδύσεις πολύ πιο γρήγορα να πετύχουμε μεγαλύτερες συνέργειες και μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Επομένως, το ΑΚΡΟΣ έρχεται όσο μπορεί για ένα ευρωπαϊκό έργο να καλύψει αυτό το κενό, να προτείνει λύσεις για να μειωθεί ο χρόνος και οι βαριές διαδικασίες συνήθως στα τελωνία ή στα συνοριακά σημεία ελέγχου για τη μεταφορά και εμπορευμάτων και επιβατών.
προσπαθεί να προτείνει μέσα από κάποια μοντέλα κυκλοφοριακά που βλέπουν λίγο την ζήτηση, βλέπουν λίγο τις επενδύσεις που έχουν γίνει που είναι προγραμματισμένες για τα επόμενα 5 έως και 20 χρόνια μπροστά, να μπορέσει να προτείνει παρεμβάσεις μικρού κόστους οι οποίες διευκολύνουν περισσότερα το ενός κράτη. Γιατί και με την, αν με επιτρέπετε, και με την ιδιότητά μου ως συνεργάτη της δίκης της Τρενοσέ, και θα έχετε διαβάσει για αυτές τις συμφωνίες που έχουν γίνει με τη Hewlett Packard, τη Hyundai και άλλες εταιρείες να μεταφέρουμε εμπορεύματα από το λιμάνι Κυπριά στην Κεντρική Ευρώπη και αντιστρόφως, ουσιαστικά διασχίζουμε όλη την ενδοχώρα της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και των Βαλκανίων. Επομένως, σε πολλές περιπτώσεις, ένα παράδειγμα είναι τα εμπορευματικά φορτία που μεταφέρει η Τρενοσέ, σε πολλές περιπτώσεις το αμοιβαίο συμφέρον υπερτερεί των όποιων διαφορών έχουμε ή των όποιων ιδιαιτεροτήτων. Επομένως, τούτο είναι ένα ευρωπαϊκό έργο που, επειδή ασχολείται με ένα πολύ συγκεκριμένο πρόβλημα, έχει αποτελέσματα. Θα τα παρουσιάσουμε στις Βρυξέλλες, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το φθινόπωρο που μας έρχεται, τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο, και σε ένα μεγάλο συνέδριο στη Βιέννη, που ουσιαστικά θα προσπαθήσουμε να δείξουμε τη διασύνδεση αυτών των έργων και των αποτελεσμάτων με τον σχεδιασμό που κάνουν οι παίκτες της αγοράς, δηλαδή μεγάλες εταιρείες που θέλουν να μεταφέρουν, ποιες είναι οι τάσεις του εμπορίου διεθνώς, πώς μπορούμε να διευκολύνουμε αυτή την κατάσταση, πάντα με σκοπό να μην διέρχονται απλώς τα εμπορεύματα και οι επιβάτες από την ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης, να μπορούν να αφήνουν και χρήματα στον τόπο αυτό και κάπως να βοηθήσουμε την ανάπτυξη αυτής της περιοχής. Επομένως, αυτά με λίγα λόγια είπε και ο επικεφαλής εταίρος. Αυτός είναι και ο σχεδιασμός του έργου Ακρόσιμ. I would like to welcome your attention for our work and to say a few words about the Central European Initiative yet, particularly in the view of our future opportunity to intensify our direct collaboration. The Central European Initiative is the oldest regional organization in Europe. It was established 1989, so that this year we have our 25th anniversary. It was established by initiative of Italy, Austria, Hungary and Yugoslavia at that time, but expanded later until the current 18 members. 10 out of them are EU member states, 5 are candidates from the Western Balkans and 3 Eastern partners. The Central European Initiative is twofold: a diplomatic playground for informal and also formal dialogue and identification of common interests and priorities. Just 2 days ago, the Ministries of Foreign Affairs met in Vienna, releasing an important statement that you may find on our website. And on the other hand, to implement the identified objectives of common interest of the member states through European projects mostly, beyond of the fact that CEI is also a donor with for funding of small projects together with the European Bank for Reconstruction and Development. I would stress the fact that Greece is not one member state of the Central European Initiative, but we are going to share a much stronger basis for our standing collaboration beyond of the current program funding the ACROSE project, which is this Southeast Europe operational program for the territorial cooperation, thanks to the new macro-regional strategy for Adriatic Ionian region. The macro-regional strategy is going to be supported by the follow-up of ACE operational program, a dedicated operational program for the Adriatic Ionian region, financially strong, where we have to
make the best use of the money of European budget, that is eventually the money of European citizens and also ours. We have a lot to do because even if Adriatic always remain a connecting sea, it is also a logistic problem. But we can make a lot more in terms of global competitiveness of our sea and in terms of its sustainable tourism and economic development first, and to deliver worldwide the common culture we have. That is our short-term commitment. Να σας να συνοψίσω και πάλι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Μας αναφέρθηκε ότι ότι υπάρχει μια πρωτοβουλία της Κεντρικής Ευρώπης που έχει πάρα πολλά μέλη εταίρους και επεκτείνεται και στην Νοτιοανατολική Ευρώπη και στα Δυτικά Βαλκάνια και ουσιαστικά αποτελεί ένα φόρουμ όπου γίνονται διάφορες διαπραγματεύσεις και για τις πολιτικές ιεραρχήσεις αλλά και για τις δυνατότητες χρηματοδότησης των κοινών ενδιαφερόντων για επενδύσεις και για πρωτοβουλίες στην ευρύτερη περιοχή. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν είναι μέλος αυτή την πρωτοβουλία. Υπάρχει όμως η δυνατότητα και θα γίνει μιας πολύ βαθύτερης συνεργασίας στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον, κυρίως μέσω των νέων προγραμμάτων που υπάρχουν για τις μακροπεριφέρειες, τις μεγάλες περιφέρειες. Μια από τις οποίες είναι Αδριατική Ιόνιο, όλη αυτή η ενιαία περιοχή, θαλάσσιος χώρος και οι παρακείμενες στεριές, τα παρακείμενα κράτη. Υπάρχουν αρκετά χρήματα σε αυτή την πρωτοβουλία και είναι μια ευκαιρία βραχυπρόθεσμα να προωθήσουμε τον αηφόρο τουρισμό και την ανάπτυξη, αλλά αυτό μπορεί να γίνει και με άλλες δράσεις, όχι αποκλειστικά τουρισμού, μπορεί να είναι συνδυασμένες μεταφορές, μπορεί να είναι πολλά πράγματα. Είναι μια ευκαιρία λοιπόν στο μεσοδιάστημα μέχρι την έναρξη υλοποίηση αυτής της στρατηγικής, δηλαδή πρακτικά στον επόμενο μισό χρόνο περίπου, να σχεδιάσουμε μαζί με τους Ιταλούς εταίρους μας αλλά και με τους εταίρους που είναι στην ευρύτερη λεκάνη Αδριατικής Ιωνίου, να σχεδιάσουμε ποιες παρεμβάσεις θεωρούμε στρατηγικής σημασίας για την περιοχή μας και για την περιφέρεια της Ηπείρου, πώς αυτές μπορούν να καταστούν προτεραιότητα για όλους τους εμπλεκόμενους στη συγκεκριμένη πρωτοβουλία, ώστε να μπορέσουμε άμεσα, από την πρώτη κιόλας προκήρυξη που θα βγει την άνοιξη του 2015, να έχουμε κάποια έργα που στρατηγικά μας ενδιαφέρουν ως περιφέρεια και ως περιοχή. Και από εκεί και πέρα, μέσα από αυτά τα κανάλια συνεργασίας της Κεντροευρωπαϊκής Πρωτοβουλίας, μπορεί κανείς να δει και άλλες δυνατότητες χρηματοδότησης, αναφέρθηκε η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, όσα δυνατόν χρηματοδοτικά εργαλεία υπάρχουν, να μπορέσουμε πιο εύκολα από τη μόνη μας σε συνεργασία με τους εταίρους της ευρύτερης περιοχής να τα αξιοποιήσουμε. Just one information, if I can. Thank you. The Central European Initiative is stretching and connecting Black Sea, Adriatic, Ionian, and the Baltic Sea. And our region has the Danube as its natural backbone. But I would like to stress that the headquarters of Central European Initiative is in Trieste, so that we can take the ferry in the evening and be together in the morning. And we have to do this more frequently. Και για να επιβεβαιωθούν τα προλεκθέντα, αυτό που μας αναφέρουν ότι ναι, μεν η Ευρωπαϊκή, η Κεντροευρωπαϊκή Πρωτοβουλία απλώνεται από την Αδριατική μέχρι τη Μαύρη Θάλασσα και τη Βαλτική, έχοντας ως ραχοκουκαλιά, αν θέλετε, την μακροπεριφέρεια του ποταμού του Δουνάβεως. Εν τούτης, η έδρα της Πρωτοβουλίας βρίσκεται στην Τεργέστη, έτσι, όπου πολύ εύκολα παίρνουν το καράβι και κατεβαίνουμε εδώ, θέλοντας να δείξει λοιπόν ότι παρόλο που απλώνεται σε μια πολύ μεγάλη ευρωπαϊκή περιοχή, εν τούτης, το άμεσο ενδιαφέρον και των επικεφαλής διαχειριστικής αρχής είναι η μακροπεριφέρεια Αδριατική Ιωνίου. Παρακαλώ.
Ευχαριστώ σας και από μένα. Θα ήθελα να σας κάνω γνωστό ότι ως πρόεδρος του οργανισμού Λιμένα Οικουμενίτσας και Διευθύνων Σύμβουλος, ο Λιμένας Οικουμενίτσας έχει ενταχθεί σε 3 ευρωπαϊκά προγράμματα που αφορά τις μεταφορές. Είναι το πρόγραμμα Αντριάμος, το οποίο έχει ενταχθεί στα διευρωπαϊκά δίκτυα μεταφορών και σε συνεργασία με το λιμάνι της Βενετίας υλοποιούμε όλες τις μελέτες κατασκευής του εμπορευματικού κέντρου Θεσπρωτείας. Αυτό το πρόγραμμα, οι μελέτες μάλλον, το πρόγραμμα έχει ολοκληρωθεί κατά 40%. Μέσα στο μήνα, μέσα στον Ιούνιο, συγκεκριμένα 25 Ιουνίου, βγαίνουν σε διαγωνισμό και οι υπόλοιπες μελέτες που αφορούν τη χωροθέτηση, τοπογραφικά, κτηριακά, όλες οι μελέτες του εμπορευματικού κέντρου και πρέπει να ολοκληρώνονται μέχρι 31/12/2014. Ένα άλλο έργο που αφορά πάλι τις μεταφορές είναι το Intermodatria, αφορά την κίνηση των φορτηγών και των φορτίων γενικά, και ένα τρίτο είναι το MedNet που αφορά τη διαχείριση των φορτίων. Επομένως, ο οργανισμός Λιμένας ήδη εδώ και χρόνια υλοποιεί προγράμματα και προσπαθεί να φέρει όσο το δυνατόν να αξιοποιήσει την κίνηση του Λιμένα και της ευρύτερης περιοχής όσο το δυνατόν καλύτερα. Αν μου επιτρέπετε, με αφορμή αυτό που είπατε, που είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτό που έλειπε χρόνια στην Ελλάδα, αλλά το βλέπουμε να το κάνουν οι άλλες χώρες, είναι τι, να χρησιμοποιούν τα ευρωπαϊκά έργα ως αυτό που πραγματικά είναι, δηλαδή πιλωτικά έργα, τα οποία χρηματοδοτούν μελέτες, σχέδια βιωσιμότητας, αυτό που κάνετε εσείς τώρα, ώστε στην επόμενη φάση να μπορέσει να διεκδικήσει θέματα που αφορούν τη λειτουργία του εμπορευματικού κέντρου που θα προετοιμάζεται. Ενώ μέχρι τώρα είχαμε συνηθίσει σε αυτά τα ευρωπαϊκά έργα απλώς να γίνονται κάποιες μελέτες που να μένουν στα ράφια. Ειδικά το έργο Αντριάμος προϋπολογισμού 3 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο σας είπα πρέπει να ολοκληρωθεί, ολοκληρώνεται 31/12/2014 και αφορά όλες τις μελέτες. Με την ολοκλήρωσή του θα απαιτείται βέβαια για την καλή λειτουργία του και ο σιδηρόδρομος. Εκεί δεν ξέρω σε τι. Αυτό είναι. Εντάξει, η Τρενοσέ δεν είναι αρκετό βέβαια να κατασκευάσει γραμμές, αλλά. Προφανώς το να συνδέεται το λιμάνι με το εμπορευματικό κέντρο. Ναι, υπάρχει ένα έργο, η συνδρομική γραμμή Καλαμπάκα Ιωάννινα Οικουμενίτσα, στην οποία είναι στα στέλια, δεν ξέρω. Υπάρχει και ψηφιστεί και περιβαλλοντολογικά από το παλιό Νομαρχιακό Συμβούλιο. Το μικρόφωνο ανοίξτε λίγο. Υπόθηκε πως μπορούν να χρηματοδοτηθούν διάφορες δράσεις, δεν ξέρω, αυτό μπορεί να αφορά και οδικές συνδέσεις. Το έργο το συγκεκριμένο ασχολείται και δεν ασχολείται μόνο με σιδηροδρομική μεταφορά, είναι και οδικές μεταφορές, συνδυασμένες. Εστιάζει βέβαια στα σημεία ελέγχου, κυρίως στα σύνορα, αλλά και σε εμπορευματικά κέντρα, λιμάνια, στα κέρια σημεία της υποδομής, δηλαδή στους κόμβους, ας πούμε, για το διαμετακομιστικό εμπόριο. Καλημερίζουμε και εμείς από το Ινστιτούτο Μεταφορών, από το Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης. Εκείνο που ήθελα να δώσω είναι μια διάσταση πιο πολύ για τους πολίτες, το πόσο δηλαδή μπορούν αυτά τα έργα να βοηθήσουν, αν πραγματικά υλοποιούνται και δεν μένουν στα ράφια οι μελέτες, γιατί προσπαθούμε και εμείς πραγματικά και πιέζουμε και την πολιτεία ό,τι μελέτες και έρευνες κάνουμε να υλοποιούνται. Θα ήθελα να δώσω τη διάσταση ακόμα και την περιβαλλοντική. Σήμερα, ξέρετε, είναι Παγκόσμια Μέρα Περιβάλλοντος. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση το να μειώνει το χρόνος μετακίνησης, ακόμα και στη διέλευση των συνόρων που γίνονται καθυστερήσεις κλπ. Αυτό έχει ένα αντίκτυπο τελικά στους πολίτες και αυτό πρέπει να το δούμε λίγο πιο σοβαρά και όχι απλά σαν έργα τα οποία υλοποιούνται και είναι κάποια έργα που απλά υλοποιούνται. Δηλαδή, όταν φτάσουμε σε ένα σημείο να τρέξουμε αυτά τα έργα και να φτάσουμε στο σημείο των υλοποιήσεων, αυτό που συζητούσαμε πριν, κύριε Κατσαρέ, νομίζω ότι θα δούμε και οι πολίτες τα αποτελέσματα αυτά μπροστά τους. Ευχαριστώ.
και περισσότερο θα ενδιαφέρω στον κύριο Καθερό σαν συνεργάτη του ΦΕΝΟΣΕ αλλά και σε άλλου παράγοντε που εμπλέκονται στο θέμα. Όλοι έχουν πιστεί βέβαια ότι για να επιτευχθεί ο στόχο αυτού του προγράμματο, δύο είναι τα έργα που πρέπει να γίνουν στην Οικουμενίτσα. Η σύνδεση σιδηροδρομική με το δίκτυο το ελληνικό και το ευρωπαϊκό και το πραγματικό κέντρο. Το ερώτημά μου είναι συγκεκριμένο, αν έχει οριοθετηθεί η έκταση η οποία θα χρειαστεί και οι εκτάσεις οι οποίες θα απολυτριωθούν, έχουν γίνει εφαρμογή επί του εδάφους και γνωρίζουν οι ιδιοκτήτες ή είμαστε ακόμα στα χαρτιά σχέδια επί χάρτου. Διότι έχει σημασία αυτό αν σε μια τεράστια έκταση που θα δημιουργηθεί το τέρμιναλ του τρένου, σε μια άλλη έκταση τεράστια που θα δημιουργηθεί το εμπορευματικό κέντρο ή κατά τη διέλευση των σιδηροδρομικών γραμμών, αυτές οι εκτάσεις αν έχουν δεσμευτεί, αν έχουν χαρτογραφηθεί και αν το γνωρίζουν οι ιδιοκτήτες ή πάει ο άλλος σήμερα βγάζει μια άδεια και μεθαύριο θα το απολωτριώσουμε ή θα το καταδαφίσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Απαντήσω εγώ σε αυτό. Και βέβαια είναι εκτός του προγράμματος που αναφερόμαστε, αλλά δεν έχει σημασία. Καταρχάς, οι περιοχές για τον τερματικό σταθμό του τρένου υπάρχει η απόφαση σχετική που είναι και προεδρικό, είναι και στο φύλλο εφημερίδας κυβέρνησης. Είναι στην περιοχή του Ελαιώνα του Λαδοκορίου, η οποία έχει θεσμοθετηθεί και με το Γενικό Πολεοδομικό του Δήμου Ιουμανίτσας. Επακριβώς τα όρια μπορεί να μην υπάρχουν, αλλά στο ράστερ επάνω υπάρχουν. Το πότε θα ξεκινήσει και πότε θα γίνει δεν νομίζω ότι μπορεί να σας απαντήσει ούτε ο εκπρόσωπος τρένος, γιατί έχουν τη διαχείριση και όχι το προχώρημα. Όσο και το εμπορευματικό κέντρο, μπορώ να σας ενημερώσω ότι αλλάζει ρότα από ό,τι φαίνεται, αν και δεν με ενημέρωσαν το όμαθα, γιατί μου αρέσει να ψάχνουμε. Κατόπιν εισηγήσεων του Πανεπιστημίου, το πάνε για δίπλα στο εμπορευματικό κέντρο στην Κρήκα Ψάχα, θέλουν να το πάνε, κάνοντας και έξοδο και είσοδο αντίστοιχα της Εγνατίας. Ή κάνω λάθος, κύριε Διευθυντή Βασίλου, δεν ξέρω καλά. Όχι, δεν είναι επιλογή και το εμπορευματικό κέντρο, αλλά είναι και ο χώρος, είναι δύο. Το εμπορευματικό κέντρο είναι διχωρικό. Μία πρώτη αναπόθεση θα γίνεται μέσα στο λιμάνι. Και ο κύριος Όγκος μετά. Ναι, θα. Μην ασχοληθούμε με αυτό, είναι τα δίπλα, Οι διαγωνισμοί πάντως τη χωροθέτηση, ο διαγωνισμός είναι 25 Ιουνίου, δεν έχει ανακηρυχθεί ακόμα ο ανάδοχος. Ξέφυγε από το βασιλικό, αυτό θέλω να πω. Όχι, είναι και το βασιλικό μέσα. Και το βασιλικό και το βασιλικό. Πρέπει να υπάρχουν δύο εναλλακτικές λύσεις. Παρακαλώ. Ωραία. Θα γυρίσουμε λίγο στο έργο. Όχι. Μην με ματιάξεις πάλι. Για να γυρίσουμε λίγο στο έργο. Καταρχήν να μας πείτε πόσοι εταίροι συμμετέχουν, ποιοι. Προϋπολογισμό, προϋπουστά το έργο είναι στην αρχή ή στο τέλος του. Κατά δεύτερον, αν καταλαβαίνω σωστά, το έργο είναι στην αρχή ή στο τέλος του. Το έργο είναι στη μέση. Ωραία είναι που φαίνεται ότι δεν κάνουμε έργα ο ένας χωρίς τον άλλον και ότι προσπαθούμε όλοι μαζί να προχωρήσουμε. Για την περιφερειακή. Τώρα δεν τα έχω μπροστά μου ακριβώς τα στοιχεία, να σου πω την αλήθεια. Αυτά νομίζω είναι εύκολο να τα δούμε και να σας τα δώσουμε στο τέλος της συνέντευξης τύπου, για να μην ξεχάσουμε και κανένα αντέρω, είναι τα ακριβή νούμερα. Ότι σε ό,τι αφορά την πορεία του έργου, ουσιαστικά τελειώνει στο τέλος του έτους. Και ξεκίνησε. Έχει 1,5 χρόνο τώρα που τρέχει, είναι διετές. Έχει γίνει αρκετή δουλειά στην ευρύτερη περιοχή της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και των Βαλκανίων. Αυτό που θέλουμε ουσιαστικά να δούμε είναι και να προτείνουμε ως πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης στα διάφορα όργανα, ότι πρέπει να δούμε συνολικά την περιοχή, επειδή είναι κατακαιρματισμένη, όπως είπα και προηγουμένως. Δηλαδή, όχι μικρές αποσπασματικές παρεμβάσεις σε κάθε χώρα, οι οποίες συνήθως είναι και πολύ ακριβές για διάφορους λόγους, αλλά να δούμε πώς μαζί μπορούμε με μικρές παρεμβάσεις, το έργο στα σύνορα, ή να δούμε το κοινό συμφέρον, οπότε η παρέμβαση ξεχωριστή της Ελλάδας ή ξεχωριστή της Βουλγαρίας, συνολικά
να αθροίζει περισσότερο από ότι κάθε μία παρέμβαση μόνη. Ίσως δεν έκανα σωστά την ερώτηση. Αυτό που ρωτάω είναι αν στα πλαίσια της έρευνας που έγινε στο έργο διαπιστώθηκαν για την περιοχή μας κάποιες αδυναμίες ή κάποια πλεονεκτήματα ή κάποιες αδυναμίες που μπορούν να μετατραπούν σε πλεονεκτήματα. Σας είπα, λεπτομέρειες για την περιοχή δεν μπορώ να πω, γιατί εγώ έρχομαι ως εκπρόσωπος της Τρένωσης, άρα δεν είμαι και ο καθήλυνα αρμόδιος, οπότε δεν θα ήθελα να το κάνω. Αλλά από την ευρύτερη σκοπιά του έργου, και για τις λεπτομέρειες μπορούν αρμοδιότερα να απαντήσουν, είναι ότι ουσιαστικά υπάρχει το λιμάνι της Οικουμενίτσας, υπάρχει η σύνδεση της Εγνατίας Οδού. Θέλουμε να δούμε λοιπόν πώς αυτές οι υποδομές θα αξιοποιηθούν. Καμιά φορά μπορεί οι παρεμβάσεις να μην είναι ακριβώς εδώ στην περιοχή. Δηλαδή, εάν διευκολύνονται οι χρόνοι, μειώνονται οι χρόνοι αναμονή στα σύνορα, για παράδειγμα, με τα Σκόπια ή με τη Βουλγαρία ή με την Τουρκία, και διευκολύνεται μια ροή εμπορευμάτων προς την περιοχή της Οικουμενίτσας, αυτομάτως με μια παρέμβαση που δεν γίνεται στην περιφέρεια εδώ, καθίσταται η περιφέρεια τότε περισσότερο ανταγωνιστική. Αντιστοίχως με τα ζητήματα της θαλάσσιας μεταφοράς από την Ιταλία. Επομένως, από την ευρύτερη σκοπιά του έργου, μπορώ να σας πω ότι οι παρεμβάσεις που γίνονται στην ευρύτερη περιοχή ωφελούν και την περιοχή της Οικουμενίτσας, γιατί έχουμε την οδική σύνδεση με την Εγνατία, έχουμε το λιμάνι, σχεδιάζεται το εμπορευματικό κέντρο. Οπότε όλα αυτά θα υποβοηθηθούν. Τώρα, ως προς τις συγκεκριμένες μελέτες στην περιοχή της Θεσπρωτείας, εντάξει, δεν μπορώ να σας πω εγώ περισσότερο. Είμαι ο Σκρέκος ο Πέτρος, τουριστικός πράκτορας από εδώ η Μένισσα, Ρέμπις Τράβελ. Θέλω, επειδή άκουσα κάτι το οποίο το βρήκα πολύ ενδιαφέρον για τις διασυνοριακές επαφές ή όταν τις προσβάσεις. Αυτός ο κατακαιρματισμός που υπάρχει στα Βαλκάνια, φεύγοντας από το ένα σύνορο και πηγαίνοντας το άλλο, αν για παράδειγμα κάποιος ξεκινήσει από τη Μένισσα και φτάσει μέχρι τη Λουμπλιάνα, παραλιακά, διαμέσου των δαγματικών αυτών, θα πρέπει να περάσει 6 σύνορα και αυτό δηλαδή, αν δεν υπήρχαν τα σύνορα όπως ήταν πριν η Νέα Γιουγκοσλαβία, μπορεί να περνούσε σε 9 ώρες με τα σύνορα, με τις καθυστερήσεις. Σήμερα ένας επιβάτης ή ένα λεωφορείο με κόσμο του προσθέτει περίπου 5 με 6 ώρες παραπάνω. Και αυτός ο κατακαιρματισμός που υπάρχει μέσα στις βαλκανικές χώρες, από την Κροατία, τη Σλοβενία, το Μαυροβούνιο, τη Βοσνία, Αλβανία και ακόμη και τα Σκόπια, είναι πραγματικά είναι πολύ σπουδαίο για τον τουρισμό που περνάει σίγουρα να μην μπορεί να καθυστερεί. Για παράδειγμα, αν μπει κάποιος στο Μπρίντεζι χωρίς να υποστεί κανένα έλεγχο, μπορεί να φτάσει μέχρι τη Στοχόλμη. Αν φύγει από η Οικουμένιτσα και φτάσει μέχρι τη Λουμπλιάνα, πρέπει να περάσει 6 διαφορετικά σύνορα. Και αυτό δηλαδή όχι καθυστερεί, όχι ταλαιπωρεί, αλλά ερχόμαστε περίπου 35 χρόνια πίσω. Και αυτή τη συζήτηση τρόπο ακριβώς τη συμμεταφέρω, γιατί υπάρχουν τελευταία από την Ευρώπη, ξεκινάνε πολλά κρουπάκια που με θέμα να ανακαλύψουν τα Βαλκάνια, φτάνουν μέχρι την Οικουμενίτσα. Και μετά παίρνουν πλοίο και φτάνουν ή στην Αγκώνα ή επάνω στην Τεργέστη. Και που περιέγραφαν τη δυσκολία, την τρομακτική δυσκολία που έχουν στα σύνορα. Και όταν και εποχή αιχμής, όπως είναι από τον Ιούνιο μέχρι τον Σεπτέμβριο, μπορεί κάποιος στα σύνορα από Μαυροβούνιο, Κροατία, μπορεί να έχει και 3 με 4 ώρες στα σύνορα. Όταν έχει 20 λεωφορεία μπροστά και 250 αυτοκίνητα και θα πρέπει να γίνεται έλεγχος ή μέσω των ταυτοτήτων που είναι χέρι-χέρι ή μέσω του διαβατηρίου που πρέπει να γίνει σκάνερ, αυτό έχει ένα χρόνο ταλαιπωρίας πολύ μεγάλο. Και το έχω αντιμετωπίσει και εγώ προσωπικά αρκετές φορές, κάνοντας τη διαδρομή δραματικές ακτές, το οποίο πραγματικά είναι σαν να γυρνάς πίσω πολλά χρόνια. Και άκουσα κάτι άλλο πολύ πιο ενδιαφέρον ακόμα για κομμάτια που έχει να κάνει με τον αηφόρο τουρισμό ή τον θεματικό τουρισμό. Και επειδή τρέχει ένα πρόγραμμα από το κινητήριο της Αγκώνας και θα γίνει μια ημερίδα με αυτό το θέμα της 11 Ιουνίου στην Κέρκυρα, γιατί είχε να με συντονιστεί σε αυτό το κομμάτι, έχουν καλέσει αρκετές χώρες από τα Βαλκάνια και την περιοχή της Υπήρου για το κομμάτι της βιωσιμότητας του θεματικού τουρισμού σε συνεργασία με τα υπόλοιπα κομμάτια των Βαλκανίων, πώς αυτό μπορεί να προωθεί καλύτερα διαμέσων νέων μεθόδων
ή διαμέσω τεχνικών, τεχνικών μεθόδων ή διαμέσω του ίντερνετ και ειδικών χαρτών ψηφιακών προς την Βόρεια Ευρώπη. Έτσι αυτό το προσθέτω γιατί άκουσα, θα πρέπει να είναι νομίζω στο ίδιο πρόγραμμα γιατί είναι το Adriatic Ionian και επειδή έχει να κάνει δηλαδή με το, είναι κάτω από την έγκλη, ας το πω, του Ιδρυμετρίου της Αγκώνας και θεώρησα καλό έτσι απλά να το προσθέσω στη συζήτηση. Ευχαριστώ. Αν μου επιτρέπετε, για να δώσω μια συνέχιση στις απαντήσεις που έδωσες, γιατί ήμουν έξω και με ρώτησε και η Βάσο. Η Περιφερειακή Ένωση Θεσπροδίας αυτό το πρόγραμμα επιλέχθηκε ως εταίρος με ένα πολύ μικρό budget, δεν είναι αρκετά μεγάλο, περισσότερο γιατί οι υπόλοιποι εταίροι και ο επικεφαλής θεώρησαν ότι επειδή ακριβώς υπάρχει το ξεκίνημα της Εγνατίας, το λιμάνι, η σύνδεση που μπορεί να γίνει με Αλβανία κλπ. Προκαλεί ενδιαφέρον στην όλη ροή του προγράμματος για να μπορέσουν να δουν κατά πόσο μπορούν να εκμεταλλευτούν και την περιοχή τη δική μας. Δικές μας υποχρεώσεις είναι η συλλογή όλων των στοιχείων τα οποία χρειάζονται για να μπορέσουν να προχωρήσουν χωρίς πρόβλημα στις προτάσεις τους και δική μας, όχι επιθυμία, στόχευση είναι να μπορέσουμε μέσα από αυτό το πρόγραμμα και η Θεσπρωτεία Ιγουμενίτσα να παίξει ένα σημαντικό ρόλο σε αυτόν τον σχεδιασμό και σε αυτές τις τελικές αποφάσεις. Είναι κάποιος άλλος που θέλει κάποιος να μας πει. Να ευχαριστήσω τη μεριά μου όλους τους παρευρισκόμενους, τους εκλεκτούς καλεσμένους από το εξωτερικό και ας τους αφήσουμε να πάνε να γευτούν ένα ελαφρύ γεύμα βλέποντας και τις ομορφιές των παραλίων μας. Σας ευχαριστώ και θα τα πούμε πάλι.